Γεια σας κύριε, είστε προϊστάμενος. Όχι, μα ο Βασιλωρίας και ο Κομφρόνος θα έπαιρνε κανέναν αγιασμό. Ποιος λες να είμαι ρε καναβέλη. Μην φωνάζετε, δεν μπορώ να έρθω σε εσάς από κάτω για να κάνω μια καταγγελία. Καταγγελία. Έφυγε από το παλιορφιά. Παλιορφιάνος, δεν είναι αυτό που λέτε κύριε, όταν λέω καταγγελία εννοώ δική μου προσωπική υπόθεση. Και πού νομίζετε ότι βρίσκεστε κύριε, στον Αντένα, στο Μικρούτσικο. Εδώ είμαστε στον ΟΤΕ κύριε. Ο ΟΤΕ είναι μεγάλος, ο ΟΤΕ είναι μακρύς. Έχουμε μπει στο χρηματιστήριο. Στη Wall Street μας κάνετε τσιμπούκια όλοι οι χρηματιστές. Τι λέτε έτσι κύριε, τι γλώσσα να χρησιμοποιείτε κύριε, τέλος πάντων με Παπαδόπουλο. Πιαστήκαμε. Πιαστήκατε, παρακαλώ κύριε με πελάς και αυτό να μιλάς με κάποιο σεβασμό. Αν ξαναπείτε σε μένα κατά αυτόν τον τρόπο, ούτε Τι όσο θα θα γίνει. κάνετε δηλαδή, θα μας κάνετε ντάτελ να σας πω ότι με νίντια. Και τώρα με αυτά τι μας απειλείτε. Μας απειλείτε θα πάρετε να μιλήσετε από άλλη την εταιρεία. Αφού πάρετε το χαμπάρι κύριε. Ποτέ είναι ένας, ποτέ είναι μοναδικός, ποτέ είναι μονοπόλιο, ξύπνα. Σε αυτό και δυστυχώς κύριε δεν έχει τάδε. Τέλος πάντων, δώσ' με εδώ την καταγγελία της μαλακιάς. Όχι είναι λογαριασμό μου κύριε, μου είναι φουσκωμένος. Φουσκωμένος, σου πω εγώ, βλακιά θα μας πεις. Αγόρι μου, αυτό εδώ είναι κάτι φουσκωμένο. Ήταν άδειο, το γεμίσαμε και φούσκωσε. Αυτά εδώ είναι φουσκωμένα και τώρα πήγες να κάνουν κάτω και να πως γίνανε. Ο λογαριασμός σου είναι μια χαρά. Τι μια χαρά κύριε, 1,5 εκατομμύριο δραχμές σε 1,5 εκατομμύριο δεν το σας παρακαλώ δραχμές και ένα δραχμό. Κύριε εγώ μένω μόνο στο σπίτι. Μόνο σας θα μένετε κύριε με τέτοια φάτσα κυριολεκτικά μια σκατόφατσα. Παρέα θέλετε. Να σας δω προσβολές, δεν ξέρω τι θα κάνετε να χτυπήσετε τους αρμοδημιανές στα κομπίτερ να δείτε γιατί είναι ο καλύτερος φουσκωμένος κύριε. Πόπο ταλαιπώρια, πόπο ταλαιπώρια. Τέλος. Παναγία μου. Περίεργο, δεν πας τίποτα. Και θέλω να χτυπάτε αυτό το κομπίτερ πρέπει να χτυπήσει. Εντάξει, κάναμε ένα λάθος, κάναμε ένα λάθος. Μας έπριξες πια. Βλαμμένος Πω. Κάμε. Εντάξει, είστε και τυχερός. Πάλι κάπου δεν σας είστε 2 και 3 εκατομμύρια. Γιατί? Τι γιατί κύριε. Και η Λάνη, Αυστραλία, Ουκρανία. Είναι αυτά κύριε, εγώ δεν γνωρίζω κανένα σε αυτές τις χώρες. Ποιοι είναι όλοι αυτοί? Ποιοι είναι όλοι αυτοί, ας πω αμέσως. Μόνο, στην Ουκρανία. Μιλάς με αυτή τη Μαριάννα Πλατομούνοβα, διατηρεί αυτά τα 0,900 που διατηρεί, ξέρεις, αυτά τα δίνω και σε θέλω. Τι λέτε κύριε? Εδώ το λέει καθαρά. Λοιπόν, και η Λάνη. Μιλάς με ένα πορτσάγιο, δεν ξέρω, πίνεις τσάι, έχεις πέθει στα νυχτά, μήπως δεν ξέρω. Τι πορτσάγιο κύριε? Έλα. Και εδώ, αυτό που έχει και τις περισσότερες κλίσεις, μεγαλύτερο, στην Αυστραλία. Αμάν! Τι γίνεται κύριε? Το ζυγείς με το λουκουμάκι. Τι εννοείται κύριε? Το ζυγείς με το λουκουμάκι Λουκριτία. Σε γκέι μπαρ στην Αυστραλία, παίρνεις τηλέφωνο. Κάνε μας χάρη, έστω το διάλογο εδώ. Τι εννοείται κύριε? Εγώ μου έλειπα τόσο καιρό στην Αμερική και να και το διαμαρτύριό μου, το διαμαρτύριό μου που το αποδεικνύει. Τι βλακίες είναι αυτά, μωρέ διαβατήρια. Αυτά να τα μάθεις στους φίλους σου, τους Αμερικάνους. Σας παρακαλώ κύριε, εγώ δεν ξέρω τι θα κάνετε. Εγώ μια φορά αυτό 1,5 εκατομμύριο δεν το πληρώνω. Όφου μισός και το πληρώσεις. Να, πάρε εδώ. Υπόγραψε και τελειώνουμε. Ωραία, λεβέντη. Πάρε και αυτό το αντίσκηνο. Ναι, γιατί σε 1-2-3 μέρες το πολύ θα έρθουν τα παιδιά να σε βγάλουν από το σπίτι, να το σφραγίσουνε, γιατί πλέον έχει περάσει την ιδιοκτησία του ΟΤΕ. Αυτό που λέτε κύριε, ποιος το έχει στο σπίτι μου κύριε? Τρελώστε κύριε, εδώ δεν υπογράψετε. Υπογραφήσαστε αυτοί. Ναι. Έγινε διαβαστεί λέει εδώ, εγώ κάτω θα είμαι υπογεγραμμένος, αρνούμαι να πληρώσω το λογαριασμό τότε, σε αντάλλαγμα θα μου πετάξετε έξω από το σπίτι μου. Το υπογράψατε? Γεια σας! Το κύριε που σκάσαμε το σπίτι το κόλλο, έλεγα μόνο. Φίλε, μην ανησυχείς, γιατί ο ΤΕ είναι πάντα εδώ, μας ενώνει. Γι' αυτό πάρε και αυτό το καταπληκτικό συνολάκι ενδοεπικοινωνίας για μέσα και έξω από το αντίσκηνο. Και άμα θες να κάνεις και κανένα υπεραστικό στην Αυστραλία, λάκι! Πάρε και αυτή την κουβέρτα και κούνατη μέχρι να σε πάρουν χαμπάρι επικοινωνίας της Αυστραλίας. Ας το διάλαβο εδώ! Ανάγωγε!